παίρνουμε το αυγό. Ποιο είναι αυτό? Πώς να μαγειρεύουμε. Ένα τσόφι. Τι μου με τόφο. Βάζουμε άλλο ένα. Ανακατεύουμε. Ώσπου. Γίνεται. Και εγώ το άκουγα μας. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε λίγο φασόλ. Ο Μάρκο Φασολάκη. Ρίχνουμε και αυτό μέσα έτσι. Δεν πειράζει. Βοηθάμε λίγο φασολάκια. Ρίχνουμε και αυτό έτσι. Να φτιάξουμε μια ωραία σούπα. Και σούπα ρε Μαρία, μην το κάνεις. Ρίχνει και ένα κρεμμυδάκι. Ρίχνουμε και ένα κρεμμύδι έτσι. Το ανακατεύουμε. Η σούπα μας είναι έτοιμη. Έτοιμη για μας. Καλιόρυξη. Καλιόρυξη. Α, και το τελευταίο. Αυτό είναι για τον ντεκόρ, αλλά μπορείτε να το φάτε κιόλας. Και μπορείτε να το βάλετε και έτσι για ομορφιά. Εδώ. Για ομορφιά και εμφάνιση. Να είναι έτσι όμορφο. Έτσι. Έτσι, περιμένουμε και φωτογραφία. Φύγει.